Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Ζιντού. Αυτή τη φορά θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μία μάσκα χωρίς ράψιμο, χωρίς καμία εργασία. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το ωραίο το φουλάρι. Διάλεξα κόκκινο γιατί αυτό είχα, ό,τι χρώμα έχετε εσείς φυσικά, και 2 λάστιχα. Το ξαναλέω, χωρίς ράψιμο. Ας δούμε πώς γίνεται. Λοιπόν, κοιτάξτε πόσο εύκολα γίνεται. Παίρνουμε αυτή την πλευρά και τη διπλώνουμε στη μέση. Παίρνουμε και αυτήν εδώ και από εδώ στη μέση. Και ξανά το ίδιο. Από εδώ στη μέση, από εδώ στη μέση. Το ένα λαστιχάκι θα το περάσουμε στη μια πλευρά. Το πόσο θα το βάλουμε προς τα μέσα ή προς τα έξω εξαρτάται και από το κεφάλι. Αν είναι για μικρά παιδιά θα το βάλουμε πιο κάτω εδώ. Αν είναι για μεγάλους ενήλικους πιο προς τα έξω. Περάσουμε και από την άλλη πλευρά. Το διπλώνουμε και από εδώ. Η μάσκα μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε τώρα πώς φοριέται. Και η μάσκα μας είναι έτοιμη. Ορίστε. Το μόνο που έχουμε τώρα είναι να τη φορέσουμε. Περνάμε στο ένα αυτή το λάστιχο. Περνάμε και στο άλλο. Και είναι έτοιμη. Μια πολύ χρήσιμη μάσκα. Έτοιμη ανά πάση στιγμή. Χρειάζεται να βγούμε απευθείας. Τη φτιάχνουμε, βγαίνουμε. Σε περίπτωση που δεν έχουμε φυσικά. Καλά να περνάτε, να είστε υγιείς και να προσέχετε. Γεια σας.